Έχουμε και άλλη πρόταση όμως, κυρίες και κύριοι. Καλή ιδέα. Και άλλη πρόταση για να ξεφύγετε, να ξεχάσετε τα καθημερινά προβλήματα. Μπορείτε να πάρετε τα όπλα σας και έτσι να νικήσετε το στρες. Το σπορ του paintball, της μάχης δηλαδή με χρωμόσφαιρες, κερδίζει όλο και περισσότερους φανατικούς θαυμαστές, αφού σύμφωνα με τους παίκτες προσφέρεται για καλή σωματική άσκηση αλλά και εκτόνωση. Με το σφύριγμα παίζεται! Ενέδρες παντού, κρυμμένοι στρατιώτες και οι πυροβολισμοί πέφτουν βροχή. Η αδρεναλίνη έχει φτάσει στα ύψη. Οι σφαίρες βρίσκουν στόχο. Ο Άρης Ανδρεάδης έχει τραυματιστεί, μόνο που στα ρούχα του κυλάει κίτρινη βογιά. Είναι σαν να πολεμάς κανονικά με όπλα, υπάρχει αδρεναλίνη, υπάρχει η αγωνία, ο πόθος να νικήσεις, απλά δεν υπάρχει θάνατος. Στον επόμενο γύρο συνεχίζει να παίζει με την παρέα του, αφού τα όπλα και οι σφαίρες το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να σε χρωματίσουν. Το paintball έχει μπει στη ζωή μας. Δεν περιγράφεται. Γιατί νομίζω ότι είσαι σε κανονικό πεδίο μάχης. Σίγουρα είναι τρόπος εκτόνωσης, είναι και κάτι καινούριο. Δεν το έχουν ξανακάνει περισσότεροι, οι λίγες φορές τέλος πάντων. Να έχουμε μία ακόμα ιστορία να λέμε. Οι πίστες στο Ρετζί και Θεσσαλονίκης γεμίζουν με παρέες έτοιμες να εκτελέσουν κάθε σχέδιο. Τα σενάρια στο πεδίο της μάχης είναι πολλά. Ένα από αυτά είναι να καταφέρει αντίπαλη ομάδα να πάρει μία από τις 3 σημαίες του κάστρου. Τα όπλα γεμίζουν ξανά και ξανά. Μπορούν να συμμετέχουν όλοι στη μάχη, αρκεί να είναι πάνω από 13 ετών. Αν τηρούμε τους κανόνες ασφαλείας, είναι πιο ακίνδυνο είτε από το ποδόσφαιρο είτε από το μπάσκετ. Εκεί έχεις σωματική επαφή. Εδώ δεν υπάρχει επαφή με τον αντίπαλο. Πολύ αδρεναλίνη. Τρέξιμο και ξέρεις ότι απλά θα φας μία και θα βγεις έξω. Το κόστος για το paintball φτάνει μόλις τα 20 ευρώ για 3 ώρες, αρκεί να έχεις αντοχές να αντιμετωπίζεις τους αντιπάλους. Μπορείς να παίζεις με στρατηγική ή απλά να προχωράς να πυροβολάς. Όπως και να είναι, περνάς πολύ ωραία. Νικητής στις μάχες είναι για άλλη μια φορά αθλητισμός, αφού η ομαδικότητα είναι αυτό που θα σε κρατήσει καθαρό. Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Πάμε